Γεια σου. Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω. Είσαι καλά? Χαίρομαι. Να έχει έρθει η παραγγελία σου και ήταν και αρκετό μεγάλη, έτσι. Μόλις πριν από λίγο έχω καταφέρει να ολοκληρώσω την καταγραφή των παιχνιδιών που ζήτησες. Ναι, θα τα δούμε ένα-ένα για να επαληθεύσουμε ότι είναι όλα αυτά που έχεις παραγγείλει. Σωστά. Ωραία, λοιπόν, δώσ' μου ένα λεπτάκι. Θύμισε μου λίγο το κινητό που μου έχεις δώσει για να βρω την παραγγελία σου. 6. Τέλεια, πολύ ωραία. Έχουν καταχωρηθεί όλα από ό,τι βλέπω. Τα έχω κιόλας εδώ πέρα, οπότε θα μπορέσουμε να τα δούμε ένα-ένα. Εντάξει, είμαστε έτοιμοι? Πολύ ωραία. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Θα τα πάρω όπως τα βλέπω μπροστά μου, δεν σε πειράζει, δεν τα έχω χωρίσει σε αλφαβητική σειρά. Ωραία, λοιπόν. Το πρώτο παιχνίδι που παρήγγειλες είναι όλα second hand, έτσι, δεν είχες παραγγείλει κάποιο καινούριο? Ναι, γιατί ήταν σε έκπτωση, πολύ ωραία. Λοιπόν, το πρώτο παιχνίδι που παρήγγειλες, το Tomb Raider. Ωραία, απλά θέλω να τσεκάρω όλα τα παιχνίδια μέσα, να δω εάν έχουν κάποια γρατσουνιά ή κάτι τέτοιο. Έχει και ένα μικρό booklet. Ωραία, για να δούμε. Τέλεια, λοιπόν. Το έχω παίξει. Ναι. Είναι φοβερό. Έχεις PlayStation? Μόνο έτσι έχεις και Xbox? Όχι. Έχω ακούσει ότι το καινούργιο Tomb Raider θα κυκλοφορήσει αρχικά στο Xbox. Ελπίζω και για PlayStation. Ναι. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, το επόμενο και καταπληκτικό παιχνίδι που έχεις παραγγείλει είναι το Beyond Two Souls. Ας το ανοίξουμε και αυτό. Ωραία. Και αυτό σε άριστη κατάσταση φαίνεται. Για να δούμε και μέσα. Πολύ ωραίο. Πάμε γρήγορα. Πάμε στο επόμενο. Dragonite. Αυτό ήθελες, έτσι? Ωραία. Θα το ανοίξουμε και αυτό. Αυτό φαίνεται να έχει ένα πιο μεγάλο booklet μέσα. Μου έχουν πει ότι σε όλα τα παιχνίδια που έχεις παραγγείλει οι κωδικοί που βρίσκονται μέσα ισχύουν, δεν έχουν χρησιμοποιηθεί, οπότε ουσιαστικά είναι σαν να τα έχεις πάρει καινούρια. Για να δούμε και αυτό. Όχι, δεν το έχω παίξει το καινούριο. Είναι στα μελλοντικά μου σχέδια. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο puzzle game. Heavy Rain. Έχεις ακούσει για αυτό το παιχνίδι? Τέλεια. Αυτό το παιχνίδι λοιπόν, ακόμη και να το τερματίσεις, μπορείς να το παίξεις και να το ξαναπαίξεις. Γιατί έχει πολλές διαφορετικές ιστορίες. Έτσι λοιπόν, παίζοντας μπορείς να πάρεις αποφάσεις για το πώς θα τελειώσει η ιστορία. Δεν θέλω να πω κάτι για να μην κάνω spoiler. Ωραία και αυτό. Είναι φανταστικό παιχνίδι. Έχεις πάρει πολλά, βλέπω. Λανουάρ. Εδώ βλέπω
υπάρχει κάποια μικρή φθορά στο εξώφυλλο, αλλά από κάποιο αυτοκόλλητο. Αλλά αν κρίνω από την τιμή του, παραβλέπετε αυτό το μικρό σημαδάκι. Ωραία. Εντάξει, για να δούμε και. Ωραία. Συνεχίζουμε. Game of the year, τι να πω. Εξακολουθεί να είναι το αγαπημένο μου παιχνίδι. Απίστευτο. Τα λόγια είναι περιττά. Perfect. The Last of Us. Και αυτό μου πρέπει να το έχεις παραγγείλει σωστά, ωραία. Να ήταν από τα οικονομικά. Για να δούμε και αυτό. Και αυτό έχει μεγάλο booklet. Και αυτό έχει μεγάλο booklet. Ωραία. Θα το δούμε και μέσα. Τέλεια. Ωραία, λοιπόν. Το επόμενο είναι collection από Silent Hill 1, 2 και 3. Εμένα δεν μου πολύ αρέσουν αυτά τα horror. Νομίζω ότι δεν είναι του γούστου μου. Λίγο τρομακτικά. Αν δεν θέλεις να το ανοίξω, να προχωρήσω στα άλλα. Και άλλο puzzle game. Νομίζω έχει πολύ χιούμορ αυτό το παιχνίδι. Είναι και λίγο τρομακτικό. Αλλά είναι πολύ ευχάριστο. Συνεχίζω έτσι. Κλασικό. Έχει μέσα και την έκδοση του 2004 και την αναβάθμιση του 2009. Οπότε μπορείς να παίξεις και τα δύο. Uncharted φυσικά. Το 2. Το ανοίξω. Είναι κάποια που σε ενδιαφέρουν πιο πολύ, βλέπω. Ναι. Ωραία. Μπουκλετάκι μέσα. Όλες οι σελίδες είναι εντάξει. Ορίστε. Πάμε στο επόμενο. Ωραία. Τα είχα κάτω-κάτω, ναι. Alone in the Dark. Πολύ ωραίο game. Το ανοίγω γι' αυτό, έτσι. Και εδώ έχουμε μεγάλο μπουκλετάκι. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Καλά έκανες και το πήρες και αυτό. Ωραία, λοιπόν. Mortal Kombat BFDC Universe. Fighting παιχνίδι. Οι αγαπημένοι μας ήρωες του Mortal Kombat και από DC Universe Batman, Wonder Woman, Superman κτλ. Απλό παιχνιδάκι. Απλό fighting παιχνιδάκι. Αυτό είναι πιο πολύ για παιδάκια, αν και
βαθμός δυσκολίας δηλαδή, γιατί κατά τα άλλα είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει πολύ ωραίο περιβάλλον, έχει πολύ ωραία χρώματα και είναι και αυτό ένα χαλαρό παιχνίδι για να περάσει και η ώρα μας. Taken 6. Αρκετά βαρύ. Για να δούμε τι έχει μέσα. Wow, έχει ένα τεράστιο booklet. Τες πάχος. Ολόκληρο βιβλίο. Είναι και έγχρωμο. Και έχει πληροφορίες για όλους τους χαρακτήρες. Έχει κινήσεις. Ωραία δουλειά, εξαιρετικό. Για να τσεκάρουμε αν είναι σε καλή κατάσταση. Πολύ καλή κατάσταση. Πάμε στο επόμενο. SingStar. Αυτό θα χρειαστεί μικρόφωνο. Έχεις μικρόφωνο? Πολύ ωραία. Έχει τραγούδια των Take That. Ό,τι πρέπει για παρέα. Έχει πολύ γέλιο. Και ένα ακόμη SingStar. Ωραία, και αυτό από ό,τι βλέπω έχει πολλά τραγουδάκια. Τέλεια. Μάλιστα, συνεχίζουμε. Mirror's Edge. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το παιχνίδι και όλο το gameplay του είναι εξαιρετικό. Να δούμε και μέσα. Ωραία, και εδώ έχει ένα booklet. Συνεχίζουμε. Castlevania. Lords of Shadow. Ωραίο παιχνιδάκι. Γρήγορο. Αν σου αρέσει αυτό το στυλ. Έχει και το μπουκλετάκι του. Συνεχίζουμε. Ωραία. Πολύ καλή επιλογή. Το έχω παίξει πάρα πολύ ωραίο. Saboteur. Και άλλο χαλαρό παιχνιδάκι. Αυτό το έχω παίξει στο Β. Ωραία. Αυτό από ό,τι ξέρω είναι πάλι horror game. Μάλιστα, διαβάζω λίγο την περίληψη. Και είναι λίγο τρομακτική. Μάλιστα. Γούστα είναι αυτά. Μάλιστα. Batman. Arkham City. Τέλειο. Έχεις παραγγείλει, βλέπω, μόνο παιχνίδια για το PlayStation 4. 3, συγγνώμη. Έχεις παραγγείλει και για το 4. Ωραία. Δεν έχουν φτάσει μάλλον ακόμη αυτά. Medal of Honor.
Just Dance. Αυτό χρειάζεται κάμερα. Έχεις κάμερα? Ωραία. Και αυτό πολύ παραίστικο παιχνιδάκι. Resident Evil. Τέλειο. Αν και λίγο τρομακτικό, παρόλα αυτά τέλειο. Έχω μεγαλώσει με το συγκεκριμένο τίτλο της Capcom και νομίζω ότι δεν υπάρχει περίπτωση να βγει παιχνίδι και να μην θελήσουμε να το παίξουμε. Συνεχίζουμε. Δεν είναι και τόσο πολύ γνωστός τίτλος. Δεν κυκλοφόρησε πολύ στα ελληνικά game stores. Παρ' όλα αυτά καταφέραμε για σένα. Εξαιρετικό παιχνίδι. Mass Effect 3. Συνεχίζουμε. Golden Compass. Και αυτό είναι χαλαρό παιχνίδι. Ίσως και πιο πολύ για τους νέους μας φίλους. Αυτό δεν ξέρω καν πώς προφέρεται. Νομίζω Genji, Days of the Blade. Fighting μου φαίνεται. Ίσως λίγο να μοιάζει και με Final Fantasy. Πας. Έχεις πάρει μόνο το δισκάκι, βλέπω. Τα χειριστήρια. Α, τα έχεις παραγγείλει ξεχωριστά. Οκ. Φοβερό. Είναι σαν να παίρνεις μέρος σε τηλεπαιχνίδι. Πολύ παραίστικο. Και άλλο βλέπω που θα χρειαστεί μικρόφωνο. American Idol. Prince of Persia. Και αυτός κλασικός τίτλος. Αυτό έχει πολύ γέλιο. Το έχω παίξει λίγο. Afro Samurai. Πολύ ωραίο. Far Cry 2. Θα το ανοίξουμε. Ωραία λοιπόν. Αυτό έχει μέσα και χάρτη. Θέλεις να το δεις? Ωραία. Μπρος και πίσω. Να είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση και ο χάρτης. Θα έκανες πολύ καλή επιλογή. Uncharted, Drake's Fortune. Φοβερό. Αναμένουμε και το καινούριο Uncharted τώρα για το PlayStation 4. Prison Break. Έχεις δει τη σειρά? Ωραία. Ναι. Ghostbusters. Ωραίο, πολύ διασκεδαστικό παιχνίδι. Και ένα άλλο puzzle game. Έτσι λίγο ξεφεύγει από την πραγματική ιστορία της Αλίκης στη χώρα των θαυμάτων. Είναι λίγο bloody, αλλά είναι πολύ διασκεδαστικό. Αυτό το παιχνιδάκι θα χρειαστεί το χειριστήριο Move και κάμερα, το οποίο μου είπες ότι έχεις. Είναι Kung Fu Rider λέγεται. Είναι αυτός ο τύπος και ουσιαστικά
ό,τι πάλι και να κάνεις στο παιχνίδι είναι διασχίζοντας δρόμους πάνω σε μια καρέκλα γραφείου. Πολύ αστείο. Inferno, Dante's Inferno. Πάλι δεν τρελαίνομαι, αλλά αν σου αρέσουν αυτά τα games είναι ωραίο. Game of Thrones. Ο συγκεκριμένος τίτλος βγήκε για το PlayStation 3. Δεν έχει καμία σχέση με τα Game of Thrones που βγήκαν για το PlayStation 4, που είναι stories. Έτσι, είναι πάρα πολύ ωραίο game. Δεν βλέπεις και πολύ γνωστούς δεν βλέπεις πολύ γνωστούς ηθοποιούς ή γνωστά stories από το Game of Thrones. Ουσιαστικά είναι σαν ένα παρασκήνιο το τι γίνεται όταν διαδραματίζονται όλα αυτά που βλέπουμε εμείς στη τηλεόραση. Captain America λοιπόν. Ωραίο παιχνιδάκι. Ωραία. Τελειώνουμε σιγά σιγά. Sims. Ποιος δεν έχει παίξει Sims? Είναι λίγο πιο δύσκολος ο χειρισμός του στο PlayStation από ότι στο PC, αλλά είναι εξίσου διασκεδαστικό. Πάρα πολύ ωραίο. Θες να το ανοίξουμε? Και εδώ έχει ένα μεγάλο μπουκλετάκι για να το δούμε και αυτό. Τέλεια. Το επόμενο λέγεται Star Ocean. Δεν θυμάμαι καν περί τίνος πρόκειται. Για να δούμε πίσω. Και αυτό μου θυμίζει λίγο Final Fantasy τύπου. Okay. Harry Potter and Deathly Hallows Part 1. Θέλεις να δοκιμάσεις πρώτα το Part 1 για να πάρεις τα άλλα? Ωραίο πρέπει να είναι, δεν έχω ακούσει κακές κριτικές, το έχουν πάρει πολύ. Ωραία. Και τελειώνουμε. Είναι ακόμη διασκεδαστικό. Και για τους μικρούς μας φίλους παιχνιδάκι. Ice Age 3. Πολύ ωραίο. Πολύ αστείο. Είμαστε εντάξει λοιπόν? Είναι όλοι οι τίτλοι που έχεις παραγγείλει, έτσι? Να έχω κάποιους τίτλους από PlayStation 4 αν ενδιαφέρεσαι για μεταχειρισμένο. Μπορώ να σου δείξω ποια έχω εδώ και αν ενδιαφέρεσαι για κάποιο μπορείς να το αγοράσεις. Διαφορετικά μπορούμε να κάνουμε online παραγγελία. Ένα λεπτό. Ωραία, ναι. Θα στα φέρω τώρα. Ωραία, λοιπόν. Θα σου δείξω τους τίτλους. Μεταχειρισμένο όλα, έτσι? Need for Speed. Όχι. Το βάζουμε στην άκρη. Far Cry 4. Ναι. Ωραία. Sherlock Holmes Puzzle Game. Είδα ότι σου αρέσουν τα Puzzle Game. Ναι, τέλεια. Πολύ καλή επιλογή. Shadow of Mordor λοιπόν. Πάρα πολύ ωραίο παιχνιδάκι. Ναι, και σε αυτό. Murder Soul Suspect. Δεν το ξέρω αυτό. Αλλά είναι και αυτό puzzle game. Από όσο γνωρίζω δεν το έχω παίξει ακόμη. Νομίζω ότι το story πάει κάπως έτσι. Είναι αυτός ο detective ο οποίος έχει πεθάνει και είναι ξανά επιστρέφει κάπως σαν φάντασμα για να μπορέσει να λύσει το φόνο του, το μυστήριο του φόνου του. Όχι. Ωραία. Μπορείς να δεις και κάποια review online για αυτό το παιχνίδι και αν σε ενδιαφέρει να το πάρεις. Παιχνιδάρα. The Order.
Ναι, ωραία. Infamous Second Son. Και αυτό. Έχεις παίξει καθόλου Infamous? Ναι, πρέπει να παίξεις το Second Son. Καμία σχέση με τα υπόλοιπα. Να είναι εξαιρετικό. Επίσης αγαπημένο, το Thief. Το θυμάσαι το Thief? Το έπαιζες και στο PC, έτσι? Πολύ ωραίο game. Destiny. Αν δεν σου αρέσει. Οκ. Και τελευταίο και καλύτερο σε προσφορά second hand, το The Witcher. Θέλεις να το ανοίξουμε βεβαίως? Τα κλειδιά επίσης μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις, παρόλο που είναι second hand, δεν έχουν χρησιμοποιηθεί ποτέ. Το συγκεκριμένο μέσα έχει ένα booklet, ένα συντάκι με το soundtrack του παιχνιδιού και το χάρτη. Αν θέλεις να δεις το χάρτη, βεβαίως. Φοβερός. Πίσω δεν έχει τίποτα. Τέλεια. Οπότε το βάζω και αυτό μαζί με τα άλλα. Έχεις έρθει με αυτοκίνητο, έτσι? Πώς θα τα κουβαλήσεις όλα αυτά? Τα βάλουμε σε αρκετές σακουλίτσες. Ωραία. Λοιπόν, στο ποσό που συμφωνήσαμε θα προσθέσουμε ακόμη 20, 40, 60. Δεν θα στο κάνω δώρο, άλλα 60€. Έτσι. Πολύ ωραία. Είμαστε εντάξει? Ωραία, χαίρομαι πάρα πολύ. Οπότε ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα και με καινούριους τίτλους. Να είσαι καλά. Γεια σου.